Γεια σας και πάλι φίλοι μου! Καλώς ήρθατε στο κανάλι Anna's Cooking House. Καθώς πλησιάζουν οι γιορτές των Χριστουγέννων, πάμε να ετοιμάσουμε τέλεια μελομακάρονα που θα στολίσουν γευστικά το γιορτινό μας τραπέζι. Ας δούμε τα υλικά. Για τα μελομακάρονα θα χρειαστούμε για το σιρόπι 500 γραμμάρια ζάχαρη, 500 ml νερό, μισό πορτοκάλι, ένα ξυλάκι κανέλας, 600 γραμμάρια μέλι. Για την ζύμη θα χρειαστούμε 400 ml σπορέλαιο, 150 γραμμάρια φυτίνη, 250 γραμμάρια ζάχαρη, 800 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 2 κουταλίτσες του γλυκού baking powder, 1 κουταλίτσα του γλυκού σόδα, ξύσμα από ένα πορτοκάλι, 100 ml χυμό πορτοκαλιού από περίπου 1,5 πορτοκάλι. Για το γαρνίρισμα 150 γραμμάρια καρύδια καθαρισμένα και σπασμένα, 1 κουταλίτσα του γλυκού κανέλα, μισή κουταλίτσα του γλυκού γαρίφαλο. Πρώτα θα ετοιμάσουμε το σιρόπι, γιατί πρέπει να είναι κρύο για το σιρόπιασμα. Θα βάλουμε τη ζάχαρη, το νερό και το πορτοκάλι και το ξυλάκι κανέλα σε μια κατσαρόλα και θα τα βράσουμε για 5 λεπτά. Το σιρόπι είναι έτοιμο, θα αποσύρω την κατσαρόλα από το μάτι της κουζίνας και θα προσθέσω το μέλι. Λοιπόν, πριν βάλουμε το μέλι, θα αφαιρέσω το πορτοκάλι και την κανέλα και ύστερα θα βάλω το μέλι. Ανακατεύω μέχρι να λιώσει όλο το μέλι. Το σιρόπι μας είναι έτοιμο. Τώρα θα το αφήσω στην άκρη να κρυώσει καλά πριν σιροπιάσω τα μελομακάρονα. Όσο περιμένουμε να κρυώσει το σιρόπι θα φτιάξουμε τη ζύμη. Σε ένα μπολ θα βάλουμε το σπορέλαιο, τη φυτίνη, τη ζάχαρη, το χυμό πορτοκαλιού και το ξύσμα πορτοκάλι και θα χτυπήσουμε με μίξερ. Μετά το χτύπημα με το μίξερ, στο αλεύρι βάζουμε το baking και τη σόδα, ανακατεύουμε καλά, ανοίγουμε μια λακκουβίτσα στη μέση και ρίχνουμε τα υγρά υλικά, ζυμώνουμε και φτιάχνουμε τα μελομακάρονα. Ξεκινάμε το ζύμο με ένα μεγάλο κουτάλι, ανακατεύουμε καλά και ύστερα συνεχίζουμε με τα χέρια. Δεν χρειάζεται να ζυμώνουμε πάρα πολύ. Όχι τόση ώρα όσο χρειάζεται για να ζυμώσουμε ένα ψωμί, αρκεί να ενωθούν τα υλικά μας. Η ζύμη είναι έτοιμη. Δοκιμάζω να φτιάξω ένα μελομακάρονο. Βγαίνει τέλειο, οπότε είμαι έτοιμη να ξεκινήσω. Άφησε τη ζύμη να ξεκουραστεί για 10-15 λεπτά και τώρα είμαι έτοιμη να ξεκινήσω να πλάθω τα μελομακάρονά μου. Το κάθε ένα κομμάτι πρέπει να ζυγίσει περίπου 30 γραμμάρια. Δεν θέλουμε να είναι ούτε πολύ μικρά ούτε πολύ μεγάλα. Φτιάχνω μπαλίτσα. Και πατάω ελαφριά από τις δύο μεριές και σχηματίζω το μελομακάρονά μου με αυτόν τον τρόπο. Το πρώτο είναι έτοιμο.
Θα βγουν περίπου 70 κομμάτια. Τα μελομακάρονα είναι έτοιμα για ψήσιμο. Θα τα τρυπήσουμε ένα πιρούνι σε μερικά σημεία. Πρώτα όλα. Και ύστερα θα τα βάλω σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς στον αέρα να ψηθούν για 30 λεπτά. Ύστερα θα τα σιροπιάσουμε με το κρύο σιρόπι. Τα μελομακάρονα ψήθηκαν και είναι έτοιμα για σιρόπιασμα. Αμέσως μόλις ψηθούν τα μελομακάρονα, τα βουτάμε στο κρύο σιρόπι για 1 λεπτό από κάθε μεριά και ύστερα τα βάζουμε ξανά στα ταψιά ανάποδα για λίγη ώρα. Έχουμε σιροπιάσει τα μελομακάρονά μας και τώρα είμαστε έτοιμοι για το γαρνίρισμα. Παίρνουμε τα μελομακάρονα, τα βάζουμε σε μια ωραία πιατέλα και ύστερα τα γαρνίρουμε με τα καρύδια, την κανέλα και το γαρίφαλο. Λοιπόν, βάζουμε την κανέλα και το γαρίφαλο μέσα στα καρύδια και γαρνίρουμε τα μελομακάρονα μας. Τα μελομακάρονα μας είναι έτοιμα. Εάν θέλετε να επικαλύψετε τα μισά με κουβερτούρα, μπορείτε να δείτε αναλυτικά γραμμένη τη συνταγή στο site Anna's Cooking House. Φαίνονται καταπληκτικά. Δεν κρατιέμαι, πρέπει να δοκιμάσω. Είναι απλά υπέροχα. Τέλεια σιροπιασμένα, πεντανόστιμα, όπως τα ήθελα. Λοιπόν φίλοι μου, ακολουθήστε αναλυτικά τη συνταγή στο site Anna's Cooking House. Κάντε κοινοποίηση, κάντε εγγραφή, γράψτε τα σχόλιά σας, θα χαρώ να τα δω. Καλές γιορτές, με αγάπη, να περάσετε όμορφα. Γεια σας!